Σας καλωσορίζουμε στην ενότητα 6 με τίτλο «Η ανάπτυξη καλών σχολικών πρακτικών» σχετικά με θέματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και συγκεκριμένα στην υποενότητα 5 με τίτλο «Ανάπτυξη συνεργασιών», σκοπός της οποίας είναι να ενθαρρύνει το άνοιγμα των εκπαιδευτικών στη συνεργασία και τη δικτύωση ως πυρηνικά στοιχεία της διαδικασίας οικοδόμησης και ανταλλαγής γνώσης και εμπειρίας, ανάπτυξης και βελτίωσης ικανοτήτων και προώθησης της κατάκτησης των αξιών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η δομή της παρουσίασης που ακολουθεί αποτελείται από 3 μέρη. Α, τον ορισμό της έννοιας της συνεργασίας. Β, τα πλεονεκτήματα που προκύπτουν από τις συνεργασίες. Και Γ, τα βήματα που ακολουθούνται για την ανάπτυξη συνεργασιών. Ας ξεκινήσουμε με τον ορισμό της έννοιας της συνεργασίας. Αρχικά πρέπει να αναφέρουμε ότι εναλλακτικά με τον όρο συνέργεια, joint working στα αγγλικά, χρησιμοποιούνται οι όροι συνεργατική πρακτική, collaborative practice, ή συνεργασία, collaboration. Η συνεργασία είναι μία από τις 4 δεξιότητες του 21ου αιώνα, γνωστές ως 4Cs, και μαζί με την κριτική σκέψη, critical thinking, τη δημιουργικότητα, creativity και την επικοινωνία, communication, θεωρούνται απαραίτητες για να πετύχουν οι σύγχρονοι άνθρωποι. Σύμφωνα με τους Φριντ και Κουκ, η συνεργασία μεταξύ προσώπων είναι ένα είδος άμεσης αλληλεπίδρασης μεταξύ τουλάχιστον 2 ατόμων που εθελοντικά έχουν προσφερθεί για την από κοινού λήψη αποφάσεων και την κοινή εργασία προς την κατεύθυνση της επίτευξης ενός σκοπού. Οι αποδοτικές συνεργασίες δεν γίνονται μόνο μεταξύ ατόμων, αλλά και μεταξύ ομάδων, δημιουργώντας μια κοινότητα πρακτικής, τα μέλη της οποίας δικτυώνονται, μοιράζονται, αλληλοδιδάσκονται. Εν γέννη, οι συνεργατικές δραστηριότητες και δράσεις δύναται να υλοποιηθούν σε επίπεδο μικρής ομάδας, π.χ. μαθητών σχολικού τμήματος ή εκπαιδευτικών σχολείου, αλλά και μεγαλύτερου συνόλου ατόμων και ομάδων, όπως καθηγητών, μαθητών διαφορετικών σχολείων, φοιτητών πανεπιστημίων, τοπικών κοινωνιών και χωρών. Ένα παράδειγμα μιας καλής πρακτικής ευρωπαϊκών διαστάσεων είναι η συνεργασία μαθητών και ενηλίκων για τη λήψη αποφάσεων. Στις αρχές της δεκαετίας του 1990, ο κοινωνιολόγος Ρότζερ Χαρτ σχεδίασε τη σκάλα της συμμετοχής για να απεικονίσει το επίπεδο συμμετοχής των παιδιών σε δραστηριότητες και στη λήψη αποφάσεων στο σχολείο. Στα 3 πρώτα επίπεδα, παραπλανητική μεθόδευση, διακόσμηση και προσχηματικός λόγος, οι μαθητές πιστεύουν ότι θα μπορούσαν να συμβάλλουν στη λήψη αποφάσεων, αλλά δεν τους δίνεται η ευκαιρία να το κάνουν. Όσο ανεβαίνουμε τη σκάλα στα επόμενα 5 επίπεδα, δηλαδή στάδιο ανάθεσης και πληροφόρησης, συμβουλευτικό και πληροφοριακό στάδιο, ενήλικη πρωτοβουλία, κοινές αποφάσεις με τα παιδιά, παιδική πρωτοβουλία και διεύθυνση και παιδική πρωτοβουλία, κοινές αποφάσεις με τους ενήλικες, τόσο ισχυρότερος είναι ο βαθμός συνεργασίας, γεγονός που βελτιώνει την ευημερία των μαθητών και των ενηλίκων. 30 χρόνια μετά, το 2018, η σκάλα της συμμετοχής μετεξελίσσεται στο ηλιακό μοντέλο του συλλογικού πρακτορείου, καθώς η κυκλική εικόνα ήλιος και όχι η γραμμική σκάλα ανταποκρίνεται καλύτερα στο περιεχόμενο της έννοιας πρακτορείου αντιπροσωπεία. Τα πλεονεκτήματα της συνεργασίας είναι ότι δημιουργούνται κοινότητες πρακτικής, όπου ανοίγονται οι συμμετέχοντες στη κοινωνία και με τον χρόνο αναπτύσσονται και διαμορφώνονται σχέσεις ανάμεσα στα άτομα, τη δραστηριότητα και τον κόσμο, δημιουργείται το παιδαγωγικό πλαίσιο για την εμπέδωση, τον εμπλουτισμό και το μοίρασμα της γνώσης και των ικανοτήτων, προωθείται η ενταξιακή εκπαίδευση και η διαφοροποιημένη παιδαγωγική, όπου όλοι θεωρούνται ισότιμα μέλη της ομάδας παρά τους διαφορετικούς μαθησιακούς ρυθμούς και ρόλους και τις διαφορετικές ευθύνες, ενθαρρύνεται η καλλιέργεια πνεύματος ανοιχτού στον προβληματισμό και τον αναστοχασμό, καθώς και η λήψη αποφάσεων και η ανάληψη πρωτοβουλειών, δημιουργείται ένα ασφαλές πλαίσιο μάθησης για όλους με κανόνες και σαφή διαχωρισμό της δράσης από την αξιολόγηση και ενθαρρύνεται η στοχοθεσία και η διαμόρφωση σχετικού πλάνου δράσης. Οι συνεργασίες σε μια καλή πρακτική διδασκαλίας και μάθησης
αποτελούν μέσο προώθησης και επίτευξης των βασικών στρατηγικών στόχων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ενδεικτικά μπορεί να αναφερθεί ότι τα όργανά της συνεργάζονται μεταξύ τους, καθιστώντας τα μαζί με τις χώρες της τον πρώτο χορηγό βοήθειας και συνεργασίας για ανάπτυξη. Η Ευρωπαϊκή Ένωση συνεργάζεται με πολυάριθμες χώρες εταίρους στην Αφρική, στη Λατινική Αμερική και την Καραϊβική, στην Ασία και στον Ειρηνικό, καθώς και με την κοινωνία των πολιτών και διεθνείς οργανισμούς. Επίσης, υλοποιεί ερευνητικές και αξιολογικές δράσεις, χορηγώντας χρηματοδοτική βοήθεια και αναλαμβάνει ανθρωπιστικές δράσεις, προασπίζοντας τα ανθρώπινα δικαιώματα. Στη σύγχρονη εποχή δίνονται πολλές ευκαιρίες για ενδιαφέρουσες εκπαιδευτικές συνεργασίες, όπως για παράδειγμα με σχολεία και πανεπιστήμια στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, με μέσα ενημέρωσης, ραδιόφωνο, τηλεόραση, έντυπος και ηλεκτρονικός τύπος, με δημόσιους και ιδιωτικούς φορείς, όπως το Ελληνικό Γραφείο Ευρωκοινοβουλίου στην έδρα του κράτους μέλους, η Βουλή των Ελλήνων, η τοπική αντιπροσωπεία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, δημοτικές αρχές και υπουργεία, με κοινωνικές οργανώσεις, με ΜΚΟ, με ιδρύματα, με συλλόγους και με δίκτυα. Ένα τέτοιο δίκτυο είναι το μαζί.eu, δηλαδή μια κοινότητα ανθρώπων που πιστεύουν στη δημοκρατία και συνδέει άτομα από ολόκληρη την Ευρώπη προκειμένου να συναντηθούν, να ανταλλάξουν γνώσεις και να αποκτήσουν νέες δεξιότητες, ενώ παράλληλα ενθαρρύνει και άλλους να ψηφίσουν το 2024. Η διάχυση των αποτελεσμάτων των εκπαιδευτικών δράσεων μπορεί να γίνει με ποικίλους τρόπους, όπως για παράδειγμα με την ανάρτηση υλικού σε κοινωνικά δίκτυα, ευρωπαϊκές πλατφόρμες και ιστοσελίδες, με την οργάνωση εκδηλώσεων, ημερίδων και συνεδρίων, με την προβολή των δράσεων στα τοπικά μέσα ενημέρωσης και με τη δημιουργία σύντομων βιντεοπαρουσιάσεων και ανάρτησή τους στο διαδίκτυο. Τα βήματα που ακολουθούνται για την ανάπτυξη συνεργασιών είναι τα ακόλουθα. Αρχικά εντοπίζουμε τους πιθανούς συνεργάτες μας, ανάλογα με το θέμα μας, τη στοχοθεσία μας και φυσικά το προφίλ τους. Στη συνέχεια διατυπώνουμε τα κριτήρια βάσει των οποίων θα ιεραρχήσουμε την προσέγγιση τους, ενώ τέλος συγκεντρώνουμε τα στοιχεία επικοινωνίας για να κανονίσουμε συνάντηση και αξιοποιούμε τις γνωριμίες μας για να ξεπεράσουμε πιθανά εμπόδια πρόσβασης σε αυτούς. Κατά την πρώτη συνάντηση, φροντίζουμε να παρουσιάσουμε με πιστικό τρόπο και λεπτομεριακά την ιδέα της συνεργασίας μας, προβάλλοντας τα πλεονεκτήματά της, καθώς και τα κοινά συμφέροντα που απορρέουν από αυτή. Σε περίπτωση συμφωνίας, αναπτύσσουμε συνεργατικά το πλάνο δράσης. Αφού καταναμηθούν ισομερώς οι ρόλοι και οι αρμοδιότητες, παρακολουθούμε την εφαρμογή του πλάνου, προτείνοντας πιθανές τροποποιήσεις. Τέλος, φροντίζουμε από κοινού για την αξιολόγηση και τη διάχυση της δράσης. Κλείνουμε με τη γνωστή φράση που έγραψε το 1676 ο Ισαάκ Νεύτον σε μια επιστολή του προς τον Ρόμπερτ Χουκ και αναδεικνύει την αξία της συνεργασίας. «Αν είδα μακρύτερα από τους άλλους, ήταν επειδή στεκόμουν στους ώμους γιγάντων». Ευχαριστώ πολύ.